Μέσα από το ακόλουθο παράδειγμα, στοχεύουμε οι εκπαιδευόμενοι να κατανοήσουν τη δομή επανάληψης. Σε αυτό το στάδιο θα πρέπει ήδη να έχουν εξοικειωθεί με τις βασικές εντολές κίνησης και ελέγχου του Scratch. Αρχικά λοιπόν ζητείται από τους εκπαιδευόμενους να κινήσουν το χαρακτήρα με τέτοιο τρόπο ώστε να σχηματίσουν ένα νοητό τετράγωνο. Για την εφαρμογή οποιοδήποτε σεναρίου εντολών θα πρέπει να γίνει χρήση ενός πυροδότη γεγονότων, π.χ. να γίνει κλικ στην πράσινη σημαία. Για να σχηματίσουμε λοιπόν ένα τετράγωνο χρειαζόμαστε τις εντολές κίνησης, κινήσου μπροστά, τόσα βήματα, στρίψε 90 μοίρες. Και όλο αυτό να γίνει επί 4. Αλλάζουμε λοιπόν τις μοίρες, όπως αλλάζουμε και την πλευρά για να αυξομειώσουμε το μέγεθος του σχήματός μας. Βλέπουμε λοιπόν, κινήσου μπροστά, στρίψε 90 μοίρες και όλο αυτό επί 4. Στη συνέχεια, για να γίνει πιο κατανοητό στον χρήστη τι είναι αυτό που σχεδιάζει, παίρνουμε από τις εντολές πένας την εντολή κατέβασε πένα. Τώρα κάθε φορά που κινείται ο χαρακτήρας μας αφήνει ένα ίχνος. Βλέπουμε λοιπόν για την εκτέλεση ενός τόσο απλού κώδικα απαιτήθηκαν 8 εντολές. Πρέπει λοιπόν να βρούμε έναν τρόπο να συμπτύξουμε αυτές τις εντολές. Γι' αυτό το λόγο θα χρησιμοποιήσουμε τη δομή επανάληψης. Παίρνουμε λοιπόν τη δομή επανάληψης, γράφουμε κινήσου 100 βήματα, στρίψε 90 μοίρες και φυσικά αφού θέλουμε να δημιουργήσουμε τετράγωνο, το πλήθος των επαναλήψεων θα είναι 4. Θα πρέπει επίσης να δώσουμε μεγάλη βάση στο γεγονός ότι όποιο κομμάτι κώδικα, όποιο σενάριο δεν επιθυμούμε να τρέξει, θα πρέπει να απενεργοποιήσουμε τις εντολές από κάτω, αποκολλώντας το σύνολο του προγράμματος από τον πυροδότη. Θα πρέπει να πούμε επίσης ότι αυτό το κομμάτι κώδικα μπορεί να επαναχρησιμοποιηθεί για να δημιουργήσει άλλου είδους γεωμετρικά σχήματα, όπως παράδειγμα ένα πεντάγωνο, ένα εξάγωνο ή οποιοδήποτε άλλου τύπου πολύγωνο. Βλέπουμε λοιπόν, εδώ αλλάζουμε το πλήθος των επαναλήψεων και κατά τη στοιχεία τις μοίρες που θα πρέπει να περιστραφεί το αντικείμενό μας. Σχεδιάζουμε λοιπόν στο παράδειγμά μας ένα εξάγωνο. Αν τώρα δεν θέλουμε ένα συγκεκριμένο μήκος πλευράς, αλλά θέλουμε να μεταλλάσσεται κάθε φορά σύμφωνα με το τι επιθυμούμε εμείς, τότε θα κάνουμε χρήση μεταβλητής. Πάμε λοιπόν στις μεταβλητές. Επιλέγουμε «Δημιούργησε μία μεταβλητή» και δίνουμε το όνομα πλευρά. Να τονίσουμε ότι το όνομα δεν έχει κάποια σημασία, απλά καλό θα ήταν για την ευκολότερη κατανόηση στη δική μας να είναι κάτι σχετικό με αυτό που φτιάχνουμε. Παίρνουμε λοιπόν τη μεταβλητή πλευρά και την εντάσσουμε στον αριθμό των βημάτων που πρέπει να κάνει ο χαρακτήρας μας. Από την εντολή κίνησης λοιπόν αυξομειώνουμε κάθε φορά το μέγεθος της πλευράς. Πάμε να δούμε τι θα γίνει κατά την εκτέλεση του σεναρίου. Παρατηρούμε λοιπόν ότι ανάλογα με το πώς αυξομειώνουμε τη γραμμή κύλησης, αυξομειώνεται και το πλάτος των πλευρών των γεωμετρικών σχημάτων. Μέχρι στιγμής λοιπόν έχουμε μάθει για τη δομή επανάληψης και έχουμε δει πώς εισάγουμε μία μεταβλητή. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για την εμφολευμένη δομή επανάληψης. Παίρνουμε λοιπόν μία ακόμη δομή επανάληψης, την τοποθετούμε να αγκαλιάζει το προηγούμενο σενάριο και μεταξύ πρώτης επανάληψης και δεύτερης παρεμβάλλουμε ένα άλλο κομμάτι κώδικα. Στην προκειμένη περίπτωση λέμε αφότου κάνει το πρώτο γεωμετρικό σχήμα που εδώ ήταν το τετράγωνό μας, να περιστραφεί κατά μερικές μοίρες για να διαφοροποιήσει τη θέση του. Και όλο αυτό να γίνει κάποιο πεπερασμένο πλήθος αριθμών. Πάμε λοιπόν να δούμε την καινούργια εκτέλεση. Εδώ παρατηρούμε διάφορες παραλλαγές που μπορούμε να έχουμε. Ένα πολύ σημαντικό πράγμα που μας προσφέρει το Scratch είναι ότι μπορούμε να δούμε τις όποιες αλλαγές συντελούνται σε πραγματικό χρόνο. Για παράδειγμα, εδώ πέρα θα αυξομειώσουμε το μήκος της πλευράς την ίδια στιγμή που τρέχει το πρόγραμμα. Βλέπουμε λοιπόν ότι από εκεί που είναι σταθερό, πειράζοντας την γραμμή κύλησης, αρχίζει και αυξομειώνεται. Τέλος του πρώτου παραδείγματος.